Κυρίες και κύριοι, χαίρετε από το στάδιο της Νέας Φιλαδελφίας, όπου όλα είναι έτοιμα για να αρχίσει το παιχνίδι ανάμεσα στην ΑΕΚ και στην Ατλέτικο Μπιλμπάο. Μπροστά σε ένα κατάμεστο γήπεδο από τους φανατικούς φιλάθλους της ΑΕΚ που έχουν δημιουργήσει μια πάρα πολύ όμορφη ατμόσφαιρα παρά τις πολύ άσχημες καιρικές συνθήκες. Έβρεχε μέχρι πριν από 10 λεπτά. Οι δύο ομάδες είναι στον αγωνιστικό χώρο με τις εξής συνθέσεις. Η ΑΕΚ με τον Οικονομόπουλο, Κούτουλα, Παπαϊωάννου, Μανολά, Χατζή, Μαυροδήμο, Πατίκα, Πίτα, Νίλσον, Οκόσκι, Σαβίδη και Μπιλμπάο με τους Μπιουρούν, Λάχαμπεκ, Αλκόρτα, Φερέιρα, Αντρίνουα, Σαλίνας, Φερνάντες, Αγκύρε, Ουράλτε, Λιζαράντε και Γκαριτάνο. Παπαϊωάννου για την ΑΕΚ, πρώτο λεπτό του παιχνιδιού, βαθιά μπαλιά που κόβεται. Προσπαθεί ο Πατίκας, θα διώξει ο Αλκόρτα. Την μπάλα σε ένα χώρο που ελέγχει ο Παπαϊωάννου, αφήνει για το πλάγιο out. Η ΑΕΚ λοιπόν απέναντι στην φημισμένη Ατλέτικο Μπιλμπάο, η οποία έρχεται από ένα 3-0 που κέρδισε τη Σεβίλη στην πρεμιέρα του Ισπανικού πρωταθλήματος. Προσπαθεί ο Πίτας εδώ να κερδίσει και ο διαιτής ο Σκοτσέζος ο Βαλεντάιν δίνει το φάουλ για την Ατλέτικο. Μια άποψη από τις κερκίδες οι οποίες επαναλαμβάνονται κατάμεστες. Οικονομόπουλος κάτω από τα δοκάρια. Φάουλ για την Ατλέτικο. Εκτελείται από τον Φερέιρα σκαφτά. Θα κοπεί. Θα κερδίσει ο Κόνσκι, αλλά θα κοπεί με προβολή από τον Αλκόρτα, ο οποίος θα παραχωρήσει και το πλάγιο out. Η Ατλέτικο, η οποία ήρθε στην Αθήνα με όλα της τα αστέρια, χωρίς όμως τον Ουρτουμπί, ο οποίος έμεινε στην Ισπανία. Η μεγάλη παίκτης για την Ατλέτικο είναι ο Πέντρο Ουράλτε, το νούμερο 9. Ο Αντρίνουα ή αλλιώς Αντρινούα στη γλώσσα των Βάσκων. Εδώ είναι ο Σαλίνας από τα μεγαλύτερα ονόματα της Ατλέτικο. Για τον αρχηγό τον Αντρίνουα, αυτός θα βγάλει μια παλιά σε ένα χώρο που κινείται ο Γκαριτάνο. Γκαριτάνο πιέζεται από τον Μανολά, θα αφήσει για τον Αγκύρε, αλλά έχουμε ένα φάουλ υπέρ της Ατλέτικο Μπιλμπάο. Σαβίδης ο αρχηγός της ΑΕΚ. Κοντά στην μπάλα για το φάουλ είναι ο Γκαριτάνο και ο Αγκύρε. Έγινε ωραία η κομπίνα. Γκαριτάνο με το αριστερό βγάζει μια σέντρα απευθείας out. Προπονητής για την Ατλέτικο είναι ο γνωστός και ιδιόρυθμος Χάουαρντ Κένταλ από την Everton. Είναι 2 χρόνια στον πάγκο της Ατλέτικο. Φυσικά για την ΑΕΚ είναι ο γνωστός ο Δούσαν Μπάγεβιτς. Βλέπουμε εδώ τον πάγκο των Ισπανών. Στο βάθος είναι ο Κένταλ. Κούτουλας αφήνει για τον Πίτα. Πίτας πιέζεται από τον Αγκύρε και έχουμε ένα φάουλ υπέρ της ΑΕΚ. Το γήπεδο το οποίο βρίσκεται σε κακή κατάσταση εξαιτίας της βροχής που είχε προηγηθεί του αγώνα. Μαυροδήμος κάνει μια βαθιά μπαλιά σε ένα χώρο που ελέγχεται εύκολα από τον Λάχαμπεκ. Ουράλτε είναι καλά κλεισμένος, Κούτουλας ελέγχει. Και εδώ πάγκος της ΑΕΚ με τον Μπάγεβιτς στη γωνία και τους αναπληρωματικούς παίκτες. Είναι έκδηλη η αγωνία. Νέο φάουλ. Σαβίδης είναι κοντά στην μπάλα και ο Κόνσκι, από τον οποίο φυσικά περιμένουν πολλά οι φίλαθλοι της ΑΕΚ. Σηκώθηκε ο Παπαϊωάννου. Ο Κόνσκι ψάχνει για κάποιο συμπαίκτη ελεύθερο, μπαλιά για τον Πατίκα, Πατίκας κερδίζει. Γίνεται η κόντρα, τη χάνει Σαλίνας. Άνοιγμα στην άλλη πλευρά για τον Λάχαμπεκ. Αυτός θα δώσει στον Λιζαράντε. Προσπαθεί να φύγει ο Πατίκας. Κάνει κακοκοντρόλ, έγινε η κόντρα. Ο Μπιουρούν θα μαζέψει πριν η μπάλα να βγει. Μανολάς εντυπωσιακά την κεφαλιά.
πέρασε η παλιά. Σαλίνας για τον Λα Καμπέχ. Προσπαθεί ο Πατίκας, χάνει την κόντρα, φτάνει μπάλα τελικά στον Παπαγιάννου και αυτό θα αφήσει πίσω στον Κούτουλα, ο οποίος αγωνίζεται σήμερα στο κέντρο της άμυνας μαζί με τον Στέλιο τον Μανολά. Η Ατλέτικο είναι μία από τις πιο ιστορικές ομάδες της Ισπανίας. Πέρσι τερμάτισε τέταρτη στο πρωτάθλημα. Σαβίδης πίσω, Κούτουλας και Μανολάς. Ωραία παλιά του Μανολά, προσπαθεί να κερδίσει ο Χατζής. Θα πάρει τελικά το πλάγιο out. Ο Κόνσκι. Το βλέπουμε εδώ σε πρώτο πλάνο. Ο Κόνσκι ψάχνει για κάποιο συμπαίκτη σε μαρκάριστο. Ο Πατίκας τελικά δεν θα μπορέσει. Είναι out η μπάλα. Να συμπληρώσουμε λοιπόν για την Ατλέτικο ότι έχει κατακτήσει 8 πρωταθλήματα Ισπανίας και 23 κύπελλα. Είναι η ομάδα με τις πιο πολλές κατακτήσεις κυπέλλων στην Ισπανία. Παπαγιάννου προς την κεφαλιά. Έγινε μια κόντρα. Πατίκας κλείνεται. Πέφτει κάτω και ο κύριος Βαλεντάιν υποδεικνύει ένα νέο φάουλ για την ΑΕΚ. Και κάποια διακοπή παιχνιδιού. Ο κύριος Βαλεντάιν υποδεικνύει να βγει ο παίκτης εκτός αγωνιστικού χώρου, είναι ο Αγκύρε, ο οποίος έχει χτυπήσει στην κόντρα που έγινε με τον Πατίκα. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο η Μπιλμπάο δεν έχει αξιόλογες διακρίσεις, εκτός από τη χρονιά του 1977, όπου έφτασε στο τελικό του κυπέλλου UEFA και ήταν φιναλίστ, καθώς έχασε από την Juventus το κύπελλο. Ξαναβλέπουμε τη φάση του τραυματισμού. Εδώ είναι ο Πατίκας, ο οποίος θα κοντραριστεί με τον Αγκύρε. Έγινε το φάουλ όπως είπατε στον Πατίκα, αλλά από την προσπάθεια του Αγκύρε να κόψει τραυματίστηκε και όπως βλέπουμε αποχωρεί με το φορείο. Με το νούμερο 13 θα μπει ο Αγιάρτσα. Και ο Χατζής έχει κάποια προβλήματα. Μπαίνει και για την ΑΕΚ ο Βασιλόπουλος. Έτοιμος ο Κούτουλας να εκτελέσει. Εδώ βλέπουμε τον Βασιλόπουλο. Έτοιμος ο Κούτουλας να εκτελέσει αυτό το φάουλ. Εκτελεί. Κακά χτυπημένο, χάθηκε η παλιά. Σαβίδης, αρχηγός για την ΑΕΚ. Κοντά την ο Μανολάς. Σαβίδης θα βρει τον Οκόνσκι. Ο Κόνσκι πολύ ωραία ελευθερώνεται από τον Ουράλντε, ο οποίος είναι ο κανονιέρης της Ατλέτικο. Πέτυχε 2 γκολ στον αγώνα της Κυριακής εναντίον της Σεβίλης. Πίτας. Μανολάς, πολύ έξυπνη παλιά για τον Πίτα, ο οποίος θα σεντράρει, θα κοπεί και έχουμε το πρώτο κόρνερ του παιχνιδιού για την ΑΕΚ. Ενθουσιασμός στις κερκίδες. Έχει να το εκτελέσει ο Κόνσκι. Σχεδόν όλοι οι παίκτες είναι στην περιοχή του Μπιουρούν. Εκτελεί με φάλτσο, βγαίνει ο Μπιουρούν, θα κόψει σε νέο κόρνερ από την άλλη πλευρά. Ξαναβλέπουμε πάλι το κόρνερ και τον Μπιουρούν με το ένα χέρι θα κόψει σε κόρνερ. Ενώ τώρα θα μπει στον αγωστικό χώρο τελικά ο Αργότε και όχι ο Αγιάρτσα. Εκτελείται το κόρνερ, θα κοπεί με ένα βολέ απευθείας από τον Σαλίνα σε πλάγιο out. Ο κύριος Βαλοντάιν κάτι έχει υποδείξει, έχει σταματήσει το παιχνίδι. Στην εστία του Μπιουρούν υπάρχει κάτι το οποίο δεν αρέσει στον Σκοτσέζο
διαιτητή. Εδώ σε πρώτο πλάνο ο Valentine. Ο οποίος μαζί με τον Νίλσεν προσπαθούν να επισκευάσουν το δίκτυο, το οποίο φαίνεται τρύπησα από κάποιο αντικείμενο. Το παιχνίδι θα ξαναρχίσει με plug out για την ΑΕΚ. Εδώ μια άποψη από την κερκίδα των φανατικών οπαδών της ΑΕΚ. Εκτελείται με δύναμη, ο Νίλσεν δεν θα μπορέσει. Και νέο plug out. Μαυροδήμος με πολύ δύναμη. Προσπαθεί ο Μανολάς. Ο Κόνσκι κατεβάζει την μπάλα. Ο Κόνσκι θα χάσει την μπάλα. Θα διώξουν οι Ισπανοί. Κούτουλας. Παπαϊάνου. Σχεδόν όλοι οι παίκτες κάτω από τη σέντρα. Παπαϊάνου πέρασε παλιά στον Σαβίδη. Σαβίδης δεν θα μπορέσει, αλλά θα πάρει το play out. Πίτας, ο οποίος είναι ξεμαρκάριστος. Τώρα τρέχει να καλύψει ο Αργότε. Κάνει μια παλιά που δεν πέρασε. Επιμένει ο Πίτας. Σαλίνας στην κεφαλιά. Αργότε, πάλι Σαλίνας. Άνοιγμα στην άλλη πλευρά. Και νέο play out για την ΑΕΚ, η οποία έχει αναλάβει την πρωτοβουλία του παιχνιδιού. Αλλά μέχρι στιγμής δεν έχουν βρει διαδρόμους οι παίκτες της ΑΕΚ για να δημιουργήσουν κάτι επικίνδυνο στην εστία του Μπιουρούν. Και ο πρόεδρος της ΑΕΚ, ο κ. Γιδόπουλος. Παπαϊάνου πίσω. Κουτούλας θα προλάβει. Και ο πρόεδρος της τεχνικής, ο κ. Ψωμιάδης. Να επαναλάβουμε και πάλι ότι οι κερκίδες του Αδίου Νέας Φιλαδελφίας είναι γεμάτες από τους φιλάθλους της ΑΕΚ, οι οποίοι έχουν φτιάξει μια πάρα πολύ όμορφη ατμόσφαιρα. Παρά επαναλαμβάνω τις άσχημες καιρικές συνθήκες που υπήρχαν μέχρι πριν από λίγα λεπτά να αρχίσει το παιχνίδι. Μαυροδήμος πίσω για τον Μανολά και από εκεί στον Κούτουλα. Πάλι Πίτας, ο οποίος κινείται από δύο παίκτες, θα χάσει την κόντρα. Κονομόπουλος ελέγχει. Οι Ισπανοί, οι οποίοι ήρθαν πάρα πολύ αισιόδοξοι στην Αθήνα και όπως δήλωσε ο προπονητής ο Κένταλ, είναι ευχαριστημένοι αν κερδίσουν με 1-0. Φυσικά δεν ξέρουμε και την άποψη του Ντούσαν Μπάγεβιτς. Αλκόρτα στο play out. Θα κόψει ο Μανολάς. Κούτουλας. Στον Παπαϊάνου. Οι Ισπανοί πρεσάρουν μόλις οι παίκτες της ΑΕΚ πλησιάσουν στο χώρο της σέντρας. Ο Κόνσκι που έχει γυρίσει πίσω θα χάσει την κόντρα. Μανολάς ελέγχει, βρίσκει τον Κούτουλα. Κούτουλας ψάχνει για κάποιο συμπαίκτης σε μαρκάριστο. Στον Νίλσεν, αυτός προσπάθησε να βρει τον Πίτα, ο οποίος πήρε την κόντρα, αλλά το play out είναι για την Μπιλμπάο. Και εδώ σκεπτικός ο Ντούσαν Μπάγεβιτς. Πρώτο πλάνο ο Μπιουρούν με τον ματοφύλακα της Μπιλμπάο, ο οποίος είναι 30 χρονών και έχει ύψος 1,80. Και εδώ όρθιος ο Κένταλ δίνει κάποιες οδηγίες. Ο Κένταλ 42 χρονών. Και το πάγωμα του παιχνιδιού από τους Ισπανούς.
Έγινε βαθιά παλιά με στόχο τον Ουράλτε. Παπαγιάννου αφήνει την μπάλα να σκάσει, θα διώξει. Αλκόρτε. Παπαγιάννου κόβει. Νέο γέμισμα από τους Ισπανούς σε ένα χώρο που αφήνει ο Κούτουλας την μπάλα να καταλήξει flag out, μάλλον out. Κούτουλας για την ΑΕΚ. Και από πολύ μακριά πίσω στον Οικονομόπουλο. Είναι φανερό ότι σε αυτά τα πρώτα λεπτά η ΑΕΚ έχει προβλήματα στην ανάπτυξη του παιχνιδιού. Έγινε μια βαθιά παλιά, θα κοπεί εύκολα από τον Αντρίνουα, ο οποίος είναι ένα 83 και ο αρχηγός, ο πιο ψηλός παίκτης για την Bilbao. Αλκόρτα βγάζει τη σέντρα. Μάνολας θα κόψει, Φατίκας κατεβάζει, συνδυάζεται με τον Πίτα, είναι offside, όπως υποδεικνύει ο κόπτης ο κύριος Πρέντης. Και να θα ακούτε φυσικά και βλέπετε τις ιαχές των φιλάθλων της ΑΕΚ προσπαθούν να τονώσουν τους παίκτες τους. Έγινε η παλιά, έγινε κεφαλιά προς τα πίσω, αλλά έχουμε επιθετικό φάουλ του Αντρίνου που είχε βρεθεί. Ας ελπίσουμε η συμπαράσταση να είναι μόνο σε τραγούδια και ιστοκραυγές. Γιατί παρατηρητής του παιχνιδιού είναι ο γνωστός ο Βάντε Στοκ, ο οποίος φημίζεται ότι δεν είναι και πολύ ελαστικός, ο οποίος είναι ο γιος του προέδρου της Anderlecht. Πατίκας κάνει κακό κοντρόλ, δεν έχει βγει μπάλα, ελέγχουν οι Ισπανοί με τον Φερέιρα. Φερέιρα προσπαθεί να αλλάξει παιχνίδι και να βρει τον Ουράλτε, αυτός καλά κλεισμένος από τον Μανολά. Στη φάση όμως θα μπει ο Γκάρι Τάνο, έγινε η κόντρα, προσπαθεί ο Πίτας. Νέα παλιά μέσα και αφήνει το πλεονέκτημα ο κύριος Βαλεντάιν, άνοιγμα στην άλλη πλευρά. Έγινε το γέμισμα, Οικονομόπουλος άνετα θα μαζέψει την μπάλα και θα τροφοδοτήσει με τα χέρια τον Πίτα. Πίτας θα κοπήσει σε flag out. Βλέπετε πόσο γλιστράει το γήπεδο. Ο Πατίκας θα πάρει το φάουλ από τον Αλκόρτα. Ένα ακόμα φάουλ για την ΑΕΚ με τον Πίτα. Χαμηλά η παλιά του, θα κοπεί με ένα βολέ. Προσπαθεί ο Φερναντές, θα προλάβει, θα γυρίσει πίσω την παλιά. Αντρίνουα, τρέχει να καλύψει ο Νίλσεν. Και έχουμε το flag out για την ισπανική ομάδα. Και ο παρατηρητής του αγώνα, όπως είπαμε, ο Βάντε Στοκ, ο οποίος είναι γιος του προέδρου της Anderlecht. Θα γίνει σέντρα μέσα. Πέρασε η παλιά. Προσπαθεί ο Αλγκόρτε. Δεν θα γίνει το σουτ. Ευτυχώς για την ΑΕΚ χάθηκε ευκαιρία από τον Ουράλντε. Πίτας θα κερδίσει. Θα πάρει και το φάουλ. Χάθηκε ευκαιρία για τους Ισπανούς, καθώς συμπληρώσαμε το 19ο λεπτό. Ξαναβλέπουμε τη φάση. Γλίστρισε ο Ουράλτε, έχασε την μπάλα, ενώ ήταν μόνος του. Μανολάς. Για τον Παπαγιάννο. Offside αυτή τη φορά είναι ο Κόνσκι. Εδώ ο δεύτερος επόπτης, ο κύριος Πρέντης. Η Ατλέτικο Μπιλμπάο είναι γνωστή φυσικά εκτός από τις διακρίσεις της
και για το ότι όλοι οι παίχτες της είναι Βάσκοι. Ποτέ δεν έχει αγωνιστεί σε αυτήν την ομάδα κάποιος παίκτης ο οποίος δεν ήταν Βάσκος. Ουράλτε θα ξεφύγει, θα προσπαθήσει να βγάλει τη σέντρα, θα κοπεί πολύ ωραία. Θα γίνει κόντρα και νέο plug out για την ΑΕΚ. Και καθώς συμπληρώνουμε το 20 λεπτό, έχουμε ένα μέτριο παιχνίδι με μοναδική ευκαιρία αυτή του Ουράλτε. Ενώ η ΑΕΚ δεν έχει καταφέρει να πλησιάσει απειλητικά στην εστία της Ατλέτικο. Πίτας. Νίλσεν που έχει γυρίσει πολύ πίσω. Έγινε την παλιά, προσπαθεί να αποφεληθεί ο Πατίκας. Θα κόψουν οι Ισπανοί πολύ έγκαιρα με τον Φερέιρα. Λάθος παλιά, αλλά και κακή παλιά από τον Μαυροδήμο. Έχουμε το flag out. Και ο πίνακας, 21ο λεπτό. ΑΕΚ Ατλέτικο 0-0. Έγινε το λάθος, προσπαθεί ο Ουράλτε, θα πάρει το φάουλ από τον Βασιλόπουλο. Ο Βασιλόπουλος φάσισε να διώξει, χτύπησε τον Ουράλτε στα πλευρά, ο οποίος είναι στο έδαφος. Ξαναβλέπουμε τη φάση, ο Μαυροδήμος δεν μπόρεσε να διώξει και βλέπουμε την κλωτσιά του Βασιλόπουλου, άθελά του, επάνω στον Ουράλτε, ο οποίος σηκώνεται με τη βοήθεια του Νίλσεν και του Σαλίνας. Σαλίνας, ο οποίος είναι η βεντέτα της Μπιλμπάο, όπως δήλωσε και ο Κένταλ, είναι ο καλύτερος κόφτης, έτσι είπε τουλάχιστον. Έγινε κεφαλιά μέσα, Οικονομόπουλος θα μαζέψει, τον βλέπουμε εδώ σε πρώτο πλάνο, με ένα βολέ. Θα φέρει την μπάλα σε ένα χώρο που κινείται ο Κόνσκι. Ο Κόνσκι κόβεται. Μαυροδήμος και Σαβίδης. Σαβίδης θα βρει τον Παπαϊάν, αυτός πίσω για τον Μαυροδήμο. Πάλι Πίτας. Ψάχνει να βρει τον Οκόνσκι, ο οποίος είναι ξεμαρκάρος, κατεβάζει πολύ ωραία την μπάλα ο Κόνσκι. Κάνει και τη σέντρα Νίλσεν. Προσπαθήσει να γυρίσει ο Νίλσεν, έφυγε πολύ δεξιά, γυρίζει. Κεφαλιά από τον Πίτα. 0, ένα πολύ από τον Πίτα. Και εδώ το γήπεδο της ΑΕΚ έχει πάρει φωτιά, είμαστε στο 23ο λεπτό. Και η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ από την ωραία παλιά που έκανε ο Νίλσεν. Ξαναβλέπουμε τη φάση, με το δεξί γυρίζει ο Νίλσεν. Και όπως έρχεται ο Πίτα, πιάνει την κεφαλιά, νικάει τον Γιουρούν και δίνει την πρωτοπορία στην ΑΕΚ. ΑΕΚ Ατλέτικο 1-0 από το πολύ όμορφο γκολ του Πίτα. Βλέπετε τι γίνεται στο γήπεδο. Ένα γκολ που οπωσδήποτε σημαίνει πάρα πολλά. Ένα γκολ στο 20 λεπτό είναι ένα μεγάλο αβαντάζ για μια ομάδα. Ας ελπίσουμε να έχουμε πολύ πιο ωραία συνέχεια. Θα κόψει ο Μαυροδήμος, θα βρει τον Σαβίδη, αυτός τον Παπαϊάνου, βαθιά παλιά για τον Πατίκα. Ο Πατίκας που καταδίκεται από τον Φερέιρα. Πατίκας θα γυρίσει, ο Μπιουρούν εντυπωσιακά θα μαζέψει την μπάλα. Ξανά η φάση. Πατίκας θα προλάβει, θα γυρίσει με το δεξί, αλλά ο έμπειρος Μπιουρούν θα μαζέψει. Σαλίνας. Εδώ σε πρώτο πλάνο ο Πατίκας. Για τον Λάχαμπεκ πίσω από τον Λίζα Ράντε. Σαλίνας και Λάχαμπεκ. Άνοιγμα στην άλλη πλευρά. Θα γίνει σέντρα, θα κοπεί. Οικονομόπουλος θα προλάβει πριν η μπάλα να βγει κόρνερ. Εδώ έχουμε τον Πίτα, τον σκόρερ, ο οποίος από ό,τι βλέπουμε δεν είναι τα κορδόνια του. Ο Πίτας, ο οποίος φέτος έχει αναδειχθεί σε σκόρερ της ΑΕΚ, είναι από τους καλύτερους παίκτες και θα απόδειξει για ακόμα μια φορά με το πολύ ωραίο γκολ που έτυχε. Θα κόψουν οι Ισπανοί. Θα κατεβάσει την μπάλα και ο Βασιλόπουλος. Θα κοντράρει, θα χάσει την κόντρα, αλλά θα πάρει το πλαγιά.
Γκαριτάνο μια παλιά. Προσπαθεί να φύγει ο Σαλίνας, κόβεται. Ο Κόνσκι δεν θα προλάβει. Το flag out είναι για την Ατλέτικο. Εδώ ο Πίτας τώρα μπαίνει στο γήπεδο. Και οπωσδήποτε είπαμε πριν από λίγο ότι το γήπεδο καίγεται, πήρε φωτιά, αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε και την έδρα της Bilbao, στο περίφημο Σαν Μαμές, το οποίο θεωρείται από τις σκληρότερες έδρες σε όλη την Ευρώπη. Νίλσεν, κεφαλιά από τον Αλκόρτα. Κούτουλας κάνει λάθος μεταβίβαση. Διορθώνει, η κόντρα όμως θα φτάσει στα πόδια των Ισπανών με τον Φερναντές, ο οποίος κάνει άνοιγμα στην άλλη πλευρά. Θα έγινε η παλιά μέσα, δεν περνάει. Νέο γέμιζο από τον Γκαριτάνο, Οικονομόπουλος άνετα. Ο Κόνσκι που έχει ρίξει πίσω κάνει την προσποίηση πάνω στον Αλκόρτα. Βρίσκει τον Κούτουλα. Και ένα ο Πίτας στο σκόρερ, ο οποίος κάνει πολύ έξυπνη παλιά για τον Οκόνσκι, ο οποίος φεύγει, βγαίνει και ο Μπιουρούν είναι πιο κοντά στην μπάλα. Θα μπλοκάρει. Οπωσδήποτε έχει αλλάξει η ψυχολογία των παιχτών της ΑΕΚ. Στην πρώτη τους επικίνδυνη, ας πούμε, φάση στα καρέ του Μπιουρούν πέτυχαν και τον γκολ. Προσπαθεί ο Πατίκας, Αλκόρτα θα διώξει με ένα βολέ. Παπαγιάννου. Παπαγιάννου θα κερδίσει την μπάλα. Μαυροδήμος. Προσπαθεί ο Πίτας, θα κερδίσει πολύ ωραία ο Γκαριτάνο, είναι 3 με 3. Γκαριτάνο όμως μπερδεύεται. Βγαίνει ο Μανολάς, κερδίσει με τη βοήθεια του Πίτα. Πίτας θέλει να ελευθερωθεί, πέρασε παλιά κάτω από τα πόδια του Γκαριτάνο. Το λάθος από τον Μανολά, είναι όμως offside ο Ουράλτε. Εδώ ο κύριος Βαλεντάιν. Offside το Νίλσεν. Το offside θα εκτελέσει ο Φερέιρα, ο οποίος είναι 22 χρονών. Πατίκας θα χάσει την κεφαλιά, έγινε η κόντρα, φτάνει την μπάλα στον Οκόνς και αυτό στα κουνάκι πολύ ωραίο. Ο Νίλσεν θέλει να γυρίσει κοντρά, δεν χάνει την μπάλα. Νίλσεν θα κάνει το φάουλ. Φάουλ για την Ατλέτικο. Να ξαναδούμε τη φάση. Έγινε το φάουλ πάνω στον Φερέιρα από τον Νίλσεν και παρατηρήσεις από τον κύριο Βαλεντάιν. Βλέπετε χαρακτηριστικά τον τρόπο με τον οποίο ηρεμεί τον Νίλσεν. Ο Πάτσι Σαλίνας, έτσι όπως είναι το πλήρες όνομα, εκτελεί με φάλτσο. Κεφαλιά από τον Αντρίνο που έχει περάσει μπροστά, κόβει με ένα βόλιο ο Κούτουλας. Προσπαθεί ο Νίλσεν. Και αυτή τη φορά έχουμε το φάουλ υπέρ του Νίλσεν. Ο Πίτας ο σκόρερ, θα βρει τον Οκόνσκι, αυτός πίσω για τον Κούτουλα. Κούτουλας πάλι για τον Πίτα, ο οποίος κλείστηκε, αναγκάζεται να γυρίσει πίσω. Μαυροδήμος, θα βρει τον Στέλιο το Μανολά. Μανολάς προσποιήσεις, θέλει να ελευθερωθεί. Ψάχνει και για κάποιο συμπαίχτη ελεύθερο, θα κάνει την παλιά, η οποία θα κοπεί με προβολή. Πίτας βρίσκει τον Οκόνσκι, αυτός δεν θα περάσει, αλλά θα κερδίσει το flag out.
Προσπαθεί να φύγει ο Κόνσκι. Θέλει να βγάλει μια σέντρα. Είναι καλά κλεισμένος από τον Αλκόρτα. Με δύο παίχτες επάνω στον Οκόνσκι. Ο Κόνσκι τελικά θα κερδίσει αυτό το fly out. Ο Παπαϊάνου θα είναι ο εκτελεστής. Σχεδόν όλοι οι παίχτες στην περιοχή του Μπιουρούν. Παπαϊάνου με πολύ δύναμη το fly out. Κόπηκε η παλιά από τον Σαλίνας. Προσπαθεί ο Πατίκας και ο Νίλσεν. Δεν θα μπορέσει. Φερναντέζ θα διώξει με ένα βολέ σε ένα χώρο που κινείται ο Ουράλτε, αλλά είναι πολύ δυνατή παλιά. Ελέγχει και ο Κούτουλας. Η Ατλέτικο Μπιλμπάο, η οποία είναι μια ομάδα η οποία προτιμά να έχει προπονητή από την Βρετανία. Εδώ ο Γκαριτάνο θα κοπεί έγκαιρα το ψύχραμα από τον Μανολά, ο οποίος θα γυρίσει την μπάλα πίσω. Σαβίδης. Πολύ έξυπνη παλιά για τον Πατίκα. Πατίκας, ο οποίος κινείται από τον Αλκόρτα, θέλει να γυρίσει, θα κερδίσει το κόρνερ ο Πατίκας. Από μια άποψη από τα δημοσιογραφικά του σταδίου της Νέας Φιλαδελφίας. Αργά τρέχει να εκτελέσει το κόρνερ ο Κόνσκι, καθώς πλησιάσουμε στο ημίωρο και 1-0 προηγείται η ΑΕΚ από το 23 με την κεφαλιά του Β. Ο Κόνσκι με το αριστερό με πολύ φάλσο. Περνάει μπάλα από όλους στην άλλη πλευρά, ανεκμετάλλευτη, είναι out. Το βολέ από τον Μπιουρούν. Έγινε κεφαλιά από τον Φερναντέζ, η οποία περνάει ανεκμετάλλευτη. Η Μπιλμπάο, η οποία μέχρι στιγμής δεν έχει δείξει τίποτα το αξιόλογο. Παπαϊάνου την παλιά. Σαβίδης με τον Φερέιρα. Σαβίδης δεν θα προλάβει, υποδεικνύει ο επόπτης ότι έχει βγει. Η Μπιλμπάο είναι μία από τις ομάδες η οποία δεν έχει πέσει ποτέ στη δεύτερη κατηγορία της Ισπανίας. Από το 1905 που έχει ιδρυθεί, αγωνίζεται πάντα στην πρώτη κατηγορία και είναι μέσα στις 4 καλύτερες ισπανικές ομάδες, τη Real, την Barcelona, την Ατλέτικο Μαδρίτης και φυσικά η Μπιλμπάο. Λίζα Ράντε μια παλιά. Θα γυρίσει ο Βασιλόπουλος, θα διώξει ο Μανολάς. Νίλσεν με τον Αντρίνουα. Και σύμφωνα με υπόδειξη του επόπτη είναι fly out για την ισπανική ομάδα. Σαλίνας κατεβάζει την μπάλα. Βρίσκει τον Λίζα Ράντε. Αυτός για τον Λάκαμπεχ. Κάνει την προσποίηση. Κάνει και ένα σουτ. Ο Οικονομόπουλος θα πέσει και θα μαζέψει. Ξαναβλέπουμε την προσπάθεια. Ήταν επικίνδυνο σουτ, καθώς το γήπεδο είναι πάρα πολύ γλίστερο από την βροχή. Η μπάλα χτύπησε κάτω. Πίτα Σάνιμα στην άλλη πλευρά. Έχει πέσει κάπως ο ρυθμός και της ΑΕΚ αλλά και του παιχνιδιού. Είχε ένα ξέσπασμα η ΑΕΚ μετά τον γκολ του Πίτα. Αλλά οι Ισπανοί έχουν ισορροπήσει, έχουν φέρει το παιχνίδι στα μέτρα τους.
Οπωσδήποτε το 1-0 για την ΑΕΚ δεν αρκεί, καθώς στο Σαν Μαμές της Ισπανίας, στο Μπιλμπάο, θα έχει μια πολύ δύσκολη αποστολή. Το φάουλ αυτή τη φορά είναι για την ΑΕΚ, το κέρδισε ο Πατίκας από τον Λάκαμπεχ. Πίτας. Κάνει παλιά που κόβει εύκολα ο Σαλίνας. Βγαίνει ο Μανολάς, γίνεται η κόντρα, φτάνει η μπάλα στον Λίζαράντε. Ελέγχουν οι παίκτες ΑΕΚ με τον Μαύρο Δήμο. Μαύρο Δήμος ψάχνει να βρει τον Πατίκα, ο οποίος είναι καλά κλεισμένος, κάνει κοντρόλ, χάνει την μπάλα. Μπάλια πίσω από τον Αντρίνουα, τον αρχηγό. Ένα νέο βολέ από τον Μπιουρούν. Κόβεται για ακόμα μια φορά από τον Μανολά. Η μπάλα όμως καταλήγει πάνω στον Λίζαράντε. Και από εκεί στον Λάκαμπεχ. Θα βγάλει αυτός μια σέντρα. Πάλι ο Μανολάς, ο οποίος είναι από τους καλύτερους παίκτες μέχρι στιγμής για την ΑΕΚ. Πίτας. Άφησε το πλεονέκτημα ο Βαλεντάιν. Σαβίδης για τον Οκόνσκι. Αυτό στον Παπαϊάννου και από εκεί στον Πίτα. Τριγωνάκια από τους παίκτες της ΑΕΚ. Έγινε βαθιά παλιά. Θα κόψει ο λανθασμένα εκεί ο Φερέιρα. Όμως ο Πατίκας δεν θα μπορέσει. Δεν κατάλαβε την πορεία της μπάλας και χάθηκε ευκαιρία για την ΑΕΚ. Και εδώ ο Κένταλ, ξαναβλέπουμε τη φάση, ήταν μόνος του ο Πατίκας, έκανε όμως πολύ κακό κοντρόλ. Μανολάς για ακόμα μια φορά την κεφαλιά. Μανολάς, ο οποίος θα κερδίσει το φάουλ από τον Ουράλτε, ο οποίος φαίνεται εκνευρισμένος, καθώς έχει χάσει όλες τις μονομαχίες από τον Μανολά. Ο Ουράλτε θεωρείται και είναι ο κανονιέρης για την Μπιλμπάο. Νίλσεν. Κλείνεται από τον Αντρίνουα ο Νίλσεν. Κάνει την προσποίηση, θα χάσει εύκολα την μπάλα. Έγινε το λάθος, αλλά αυτή τη φορά έχουμε φάουλ υπέρ της ισπανικής ομάδος, το οποίο έκανε ο Βασιλόπουλος. Και εδώ ο Μπάγεβιτς με όλο το επιτελείο του. Λιζαράντε κατεβάζει την μπάλα. Κάνει προσποιήσεις, ένα σουτ από πολύ μακριά χωρίς καμία τύχη. Οκτώ λεπτά για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. 1-0 εξακολουθεί να προηγείται η ΑΕΚ. Και εδώ ο Παύλος Παπαϊάννου. Ψάχνει και βρίσκει τον Πατίκα. Πατίκας κάνει διάφορες προσφυγές για να ξεφύγει, αναγκάζεται να γυρίσει πίσω. Θα δει τον αρχηγό τον Σαβίδη. Σαβίδης για τον Πίτα. Πίτας πάλι για τον Σαβίδη. Αυτός θα χάσει την μπάλα. Σαλίνας. Ψάχνει και βρίσκει τον Αργότε. Κούτουλας θα κοντράρει, μπάλα δεν έχει βγει, Κούτουλας κερδίζει, Παπαϊάννου κατεβάζει και γυρίζει πίσω στον Οικονομόπουλο. Οικονομόπουλος, ο οποίος δεν έχει ανησυχήσει παρά μόνο μία φορά, όταν δεν μπόρεσε ξεμαρκάριστος εντελώς ο Ουράλτε να κάνει το σουτ. Πίτας ανοίγει στην άλλη πλευρά. Κεφαλιά από τον Βασιλόπουλο χαμένη, προσπαθεί να κερδίσει. Το κερδίσει και φυσικά παίρνει και το φάουλ που έγινε από τον Λάκαμπε. Μέχρι στιγμής άριστη η διαιτησία του κυρίου Βαλεντάιν, ο οποίος είναι Σκοτσέζος. Εκτελείται το φάουλ. Μαυροδήμος στο γέμισμα, Πατίκας δεν θα μπορέσει, ελέγχει ο Μπιουρούν. Ακόμα 6 λεπτά. Κεφαλιά από τον Ουράλτε. Είναι φυσικά out. Ο Ουράλτε, ο οποίος είναι 30 χρονών και έχει ύψος 1,77.
Παπαϊάνου. Ωραία βαλιά. Ο Κόνσκι όμως δεν θα προλάβει. Κακό κοντρόλ, αλλά διορθώνει ο Φερέιρα και αφήνει πίσω στο τερματοφύλακα του. Εδώ Φερέιρα σε πρώτο πλάνο. Δεν θα μπορέσει ο Βασιλόπουλος, στην παλιά θα πάει στην άλλη πλευρά. Το πλάγιο είναι για την Ατλέτικο Μπιλμπάο με τον Αργότη, ο οποίος είναι ο πιο μεγάλος παίκτης σε ηλικία για την ισπανική ομάδα, είναι 32 ετών. Σαλίνας. Λιζαράντε. Κάνει μια σέντρα, θα κόψει τελευταία στιγμή ο Μανολάς, ο οποίος είναι προσωπικός σπουδός του Ουράλντε και μέχρι στιγμής έχει πάρει όλες τις μονομαχίες. Ο Κόνσκι θα κερδίσει το φάουλ. Κάποιες παρατηρήσεις του κ. Βαλεντάιν στον Αλκόρτα. Ο Κόνσκι κάνει την μπάλα αυτή τη φορά. Αρκότε, πολύ ωραία μπαλιά στην άλλη πλευρά. Ουράλτε δεν θα κάνει το κοντρόλ, θα περάσει η μπαλιά σε πλάγιο out για την Ένωση. Και ενώ βρίσκεται στο έδαφος ο Μύροσλαβ Κόνσκι, στην κόντρα που έγινε με τον Αλκόρτα, τραυματίστηκε και φαίνεται να έχει κάτι σοβαρό. Το σούτ το οποίο θα γίνει δεν θα περάσει. Ελέγχουν 3 Ισπανοί. Λάκαμπεχ, νέο γέμισμα μέσα. Μπαλιά στην άλλη πλευρά, Αλκόρτα είναι πολύ δυνατή μπαλιά. Δεν θα περάσει και τώρα ο κύριος Βαλεντάιν διακόπτει το παιχνίδι. Βλέπουμε εδώ τον Κόνσκι να ζητάει να βγει από το γήπεδο. Βλέπετε τον τρόπο τον οποίο αποχωρεί. Ας ελπίσουμε για την ΑΕΚ να μην έχει κάτι σοβαρό. Όχι όπως τον αποκαλούν χαϊδευτικά οι φίλαθλοι της ΑΕΚ. Και ενώ οι φίλαθλοι αποδοκιμάζουν τον Βαλεντάιν, προφανώς γιατί άργησε να διακόψει το παιχνίδι. Αλλά μάλλον έγινε σωστά γιατί το παιχνίδι συνεχιζόταν και για να διακοπεί πρέπει να υπάρχει κάποιο out ή κάποιο foul. Εδώ ο Σαββίδης δεν θα μπορέσει. Αλκόρτα. Καλύπτει ο Σαββίδης. Αλκόρτα κλείστηκε και ψάχνει για κάποιο συμπαίχτη ελεύθερο. Αναγκάζεται να γυρίσει πίσω. Ο Νίλσεν δεν θα προλάβει. Ο Σαββίδης κοντράρεται πάλι με τον Αλκόρτα. Αλκόρτα παίρνει την κεφαλιά. Παίζει το λέει ο κύριος Βαλεντάιν. Γκαριτάνο. Μαυροδήμος θέλει να κάνει το γέμισμα. Φερέιρα θα κόψει. Μπαλιά στην άλλη πλευρά για τον Λάχαμπεκ. Προσπάθησε ο Νίλσεν, δεν μπόρεσε. Λιζαράντε. Ενώ ο Κόνσκι χειροκροτείται και μπαίνει πάλι στο παιχνίδι. Φαίνεται δεν ήταν κάτι σπουδαίο. Φερνάντες, προσποιήσεις. Νέα σέντρα μέσα. Οικονομόπουλος. Οι Ισπανοί, οι οποίοι από την αρχή του παιχνιδιού μέχρι τώρα έχουν το ίδιο σύστημα, από δεξιά σέντρα με στόχο το κεφάλι του Ουράλτε. Ο οποίος όμως δεν μπορεί να πάρει την κεφαλιά καθώς είναι κοντότερος από τον Μάνολα. Εδώ ο Πίτας, ο σκόρερ, έχει κερδίσει το φάουλ. Να επαναλάβουμε για την Bilbao ότι είναι φυσικά μια γνωστή ομάδα, αλλά δεν έχει ευρωπαϊκές περγαμηνές. Μοναδική της διάκριση ήταν το 1977 όταν αγωνίστηκε στο τελικό του κυπέλλου ΕΦΑ εναντίον της Juventus. Έχασε 1-0 στην Ιταλία και κέρδισε 2-1 στην Ισπανία, αλλά φυσικά το κύπελλο το πήρε η Juventus. Άλλη διάκριση δεν υπάρχει για την ισπανική ομάδα. Σαλίνας. Μπαλιά πολύ ωραία. Με φάλση στον ξεμαρκάριστο Αλκόρτα, ο οποίος ακόμα μια φορά προωθείται. Έγινε η μπαλιά ψύχρεμα και έγκαιρα. Ο Κούτουλας θα διώξει σε πλάγιο out. Κάποιος εκνευρισμός στην άμυνα της ΑΕΚ. Σαλίνας με το αριστερό, μια πολύ άστοχη μπαλιά. Οπωσδήποτε για το πρώτο ημίχρονο δεν υπάρχει σπουδαίο θέαμα, αλλά σε αυτά τα παιχνίδια μετράει το αποτέλεσμα και όχι το θέαμα. Θα θυμίσουμε ότι η Ατλέτικο έχει μπει στο ισπανικό πρωτάθλημα
καθώς την περασμένη Κυριακή έγινε η πρεμιέρα και μάλιστα εντυπωσιακά κέρδισε 3-0 τη Σεβίλη. Ενώ φυσικά δεν ισχύει το ίδιο για την ΑΕΚ. Και πλάγιο out παραχώρησε ο Σαβίδης. Παπαγιάννου θα κόψει. Πατίκας. Φερέιρα. Ουράλτε. Θα κόψει ωραία ο Πίτας. Μανολάς ελέγχει, κάνει την προσποίηση, ελευθερώνεται, γυρίζει πίσω για σιγουριά στον Οικονομόπουλο. Οι πληροφορίες οι οποίες είχαμε από την Ισπανία ήταν ότι πρόκειται για μια πολύ γρήγορη ομάδα με μεγάλη ταχύτητα στην επιθετική γραμμή, κάτι το οποίο όμως δεν έχει φανεί μέχρι στιγμής. Τα ατού της Ατλήτικ έχουν εξουδετερωθεί πλήρως από τους παίκτες της ΑΕΚ, η οποία όμως ΑΕΚ έχει προβλήματα στην ανάπτυξη, καθώς δεν μπορεί να περάσει μπαλιές στον Οκόνσκι, στον Νίλσεν και στον Πατίκα. Ωραία προσπάθεια. Σαλίνας καταδίκεται από τον Πίτα. Σαλίνας ανάμεσα από 2-3 παίκτες ξεφεύγει, κερδίζει όλες τις κόντρες, πέφτει κάτω. Πήγε να εκβιάσει το πέναλτι ο Σαλίνας, φυσικά δεν είναι τίποτα. Μπλόκαρε ο Οικονομόπουλος. Αν μπορούμε να ξαναδούμε τη φάση. Πίτας θα χάσει. Αργότες στην άλλη πλευρά. Γκαριτάνο. Άνοιγμα για τον Λάχαμπεχ. Το θα κάνει ένα πολύ επικίνδυνο σούτ και ο Οικονομόπουλος εντυπωσιακά θα σώσει την ΑΕΚ, θα παραχωρήσει το κόρνερ. Ενώ εμείς ξαναβλέπουμε την προσπάθεια του Σαλίνας, ο οποίος πέρασε, όπως βλέπετε εδώ πήγε να κερδίσει το πέναλτι. Ταυτόχρονα ο κύριος Βαλεντάιν στήριξε και τη λήξη του ημιχρόνου, που βρίσκει την ΑΕΚ να προηγείται με 1-0 από τον γκολ του Πίτα στο 23ο λεπτό. Όλα είναι έτοιμα για το δεύτερο ημίχρονο ανάμεσα στην ΑΕΚ και την Ατλέτικο. 1-0 προηγείται η ΑΕΚ από τον γκολ του Πίτα στο 23ο λεπτό. Μαυροδήμος μπαλιά για τον Παπαγιάννου. Αυτός ψάχνει και βρίσκει τον Σαββίδη, ο οποίος θα χάσει την μπάλα από τον Φερέιρα. Και ενώ είναι στο έδαφος ο παίκτης της ΑΕΚ, θα έχουμε δυνατότητα να δούμε πάλι τον γκολ. Βλέπουμε εδώ τον Νίλσεν, ο οποίος θα γυρίσει την μπάλα και πολύ ωραία ο Πίτας με αυτή τη πολύ όμορφη κεφαλιά θα νικήσει τον Μπιουρούν στο 23ο λεπτό, δίνοντας έτσι το προβάδισμα στην ΑΕΚ. Φάουλ για την Ατλέτικο Μπιλμπάο, πρώτο λεπτό δεύτερου ημιχρόνου. Παπαγιάννου θα μπορέσει να κόψει, θα κόψει όμως ο Κούτουλας. Θα κερδίσει ο Σαλίνας, ο οποίος πρεσάρεται, θα χάσει την παλιά. Αλκόρτα. Επεμβαίνει πολύ ωραία Παπαγιάννου, κάνει την παλιά για τον Πατίκα. Πατίκας θέλει να περάσει στο σπριντ πρώτος. Πολύ ωραία προσπάθεια, θα πάρει και το κόρνερ για την ΑΕΚ. Πρώτο κόρνερ για το δεύτερο ημίχρονο. Εδώ οι κερκίδες του κατάμεστου στρατείου της Νέας Φιλαδελφίας. Και να ο Τζίμις Πατίκας, ο οποίος όμως χρεώνεται με μια πολύ καλή χαμένη ευκαιρία για το πρώτο ημίχρονο. Εκτελεί ο Κόνσκι πολύ έξυπνα, πέρασε παλιά, θα κόψει ο Φερνάντες που έχει γυρίσει πίσω πιο μακριά με ένα βολέ
ο Αργκότε. Κούτουλας, ο οποίος σήμερα είναι ο τελευταίος αμυντικός για την ΑΕΚ. Παλιά στην άλλη πλευρά προσπαθεί να βρει τον Βασιλόπουλο που έχει προωθηθεί. Βασιλόπουλος, κακή προσπάθεια. Πλάγιο για την Ατλέτικο. Εδώ ο Μπιουρούν. Κάτι φαίνεται να δείχνει στους αμυντικούς του. Πέρασε η παλιά. Βασιλόπουλος προς τη μήνυ κεφαλιά. Προσπαθεί ο Ουράλτε. Μανολάς θα κόψει. Νίλσεν. Αντρίνουα. Και Σαλίνας. Φερνάντεζ. Βρίσκει πάλι τον Σαλίνας, ο οποίος είναι και κόπτης αλλά και οργανωτής. Προσπαθεί να γίνει το μπάσιμο από τον Λίζαραντ. Έκανε ένα σούτ αλλά δεν ανησύχησε τον Οικονομόπουλο. Η Μπιλμπάο, η οποία όπως είπαμε είναι η ομάδα των Βάσκων, μάλιστα σήμερα συνοδεύεται και από τον Υπουργό Αθλητισμού της Βάσκικης Κυβέρνησης, καθώς και από πάρα πολλούς παράγοντες. Θυμήσαμε στο πρώτο ημίχρονο τη μοναδική διάκριση που έχει η Μπιλμπάο. Να θυμίσουμε φυσικά για την ΑΕΚ την πολύ ωραία εμφάνισή της τη χρονιά 76-77. Σαλίνας. Προσπαθεί να βρει κάποιο συμπαίχτη ελεύθερο, κάνει μια παλιά, ο Νίλσεν δεν θα προλάβει, γλίστρισε. Λάκαμπεχ για τον Ουράλτε, Φερναντέζ. Κοντά την Οπίτας. Λίζαράντε. Στρατήγια θα κερδίσει ο Βασιλόπουλος, αλλά έκανε φάουλ πράγματι ο Νίλσεν. Δεν ήταν πάνω στη φάση, αλλά ήταν καθαρό πράγμα. Εδώ βλέπουμε τον Νίλσεν. Αμέσως το επέδειξε ο κύριος Βαλεντάιν. Ο οποίος φημίζεται για το ότι είναι ακριβοδίκαιος και εδώ πλάνα από την εξέδρα των επισήμων. Αρκότε. Μανολάς, ο οποίος κυριαρχεί στο ψηλό παιχνίδι. Σαβίδης. Πολύ δυνατή παλιά για τον Οκόνσκι. Παλιά πίσω στον Γιουρούν. Πίτας, ο οποίος είναι ο σκόρερ και σύμφωνα με πληροφορίες που είχαμε στο ημίχρονο, ο Πίτας αμέσως μετά τα δύο παιχνίδια με την Ατλέτικο θα κλείσει και την πενταετία του με την ΑΕΚ. Λάκαμπεχ κάνει παλιά. Μανολάς, ο οποίος έχει εξωτερώσει τον πολύ Ουράλτε, ο οποίος είναι, όπως είπαμε, από τα μεγαλύτερα ονόματα τόσο στην Μπιλμπάο αλλά και στην Ισπανία. Πέρυσι και πετύχει 16 γκολ. Νίλσεν, λάθος παλιά. Προσπαθεί αλλά δεν μπορεί ο Γκαριτάνο. Θα κερδίσει ο Σαβίδης, ο οποίος έχει κάνει πάρα πολλά χιλιόμετρα. Παπαϊάννου. Αντρίνουα. Κάνει το γέμισμα. Και αυτή τη φορά έχει κάνει φάουλ ο Ουράλτε, ο οποίος δείχνει να τα έχει χαμένα. Όταν ήρθε στο αεροδρόμιο της Αθήνας ο Ουράλτε είχε δηλώσει ότι θα πετύχει γκολ. Σήμερα αυτό φαίνεται μάλλον, αν όχι ακατόρθωτο, πάρα πολύ δύσκολο. Μανολάς. Πέρασε στον αρχηγό τον Σαβίδη, αυτός θα βγάλει μια παλιά. Προσπαθεί ο Νίλσεν, πιο γρήγορα ο Μπιουρούν θα μαζέψει την μπάλα. Καλή ευκαιρία για την ΑΕΚ στις αρχές του δεύτερου ημιχρόνου. Θα ξαναδούμε την παλιά. Πολύ έξυπνη παλιά και με φάλτσο. Δεν μπόρεσε να κόψει ο Φερέιρα. Ο Νίλσεν όμως έκανε ένα βήμα λιγότερο. Για αντεπίθεση για την Ατλέτικο. Έγινε η παλιά μέσα, θα κόψει ο Κούτουλας. Προσπαθεί να κερδίσει ο Φερναντρέος τον μπάλα πίσω για τον Σαλίνας, ο οποίος ανοίγει και αλλάζει παιχνίδι
για τον Λάκαμπεχ. Δεν βγαίνει Οικονομόπουλος. Προσπαθεί ο Ουράλτ, αλλά δεν μπορεί. Πλάγιο out για την ΑΕΚ. Τρέχει να το εκτελέσει ο Παπαϊωάννου. Μαυροδήμος και Σαβίδης. Σαβίδης θα χάσει την μπάλα από τον Σαλίνας. Δεν θα μπορέσουν να συνδυαστούν οι Ισπανοί παίκτες. Θα βγει, θα κόψει ο Παπαϊωάννου. Ο Κόνσκι, ο οποίος δεν έχει φανεί, είναι καλά κλεισμένος. Πατίκας κόβεται σε νέο πλάγιο. Παπαϊωάννου κάνει τη βαθιά παλιά, θα βγει σφίνα ο Νίλσεν, αλλά για ακόμα μια φορά θα μπορέσει να εκμεταλλευτεί. Ήταν και πάρα πολύ δυνατή αυτή η παλιά. Έχει αλλάξει τρόπο ανάπτυξης η ΑΕΚ. Οι παίκτες ψάχνουν να βρουν τον Νίλσεν ή τον Πατίκα με βαθιές παλιές. Αλκόρτα. Παπαϊωάννου κόβει. Ο Κόνσκι. Σαλίνας επεμβαίνει ακόμα μια φορά. Δεν έχει βγει μπάλα πλάγιο out, όπως υποδεικνύει ο πρώτος επόπτης του αγώνα, κύριος Μπρούξ. Αρκότε για τον Φερναντές, αυτός τον Ουράλτε, ο οποίος κόβεται με δύναμη από τον Μανολά. Σαλίνας. Προσπαθούν να ανοίξουν την άμυνα της ΑΕΚ η Ισπανία, αλλά μέχρι στιγμής δεν το έχουν καταφέρει. Λάκαμπεχ. Πέρασε για τον Λιζαράντε. Πάλι Λάκαμπεχ. Κοντά την Οπίτας, θα βγάλει τελικά τη σέντα. Οικονομόπουλος ανενόχλητος θα μαζέψει. Το ποδοτή και τον Παπαϊωάννου, ο οποίος φινάει γρήγορα να αντεπίθεση για την ΑΕΚ. Παπαϊωάννου καθυστερεί, βρίσκει τελικά τον Οκόνσκι. Ο Κόνσκι ψάχνει για τον Σαβίδη, ο οποίος κάνει την κεφαλιά, αλλά η μπαλιά δεν απομακρύνεται. Μαυροδήμος, ο οποίος κάνει πολλή δουλειά, αλλά θόρυβη στο χώρο του κέντρου. Πατίκας πέρασε την κεφαλιά, θα κόψουν οι Ισπανοί. Σαλίνας στην κόντρα με τον Οκόνσκι, κερδίζει ο Σαλίνας, ο καλύτερος παίκτης για την Μπιλμπάο. Αλλάζουν παιχνίδι οι Ισπανοί. Κέρδισε πολύ ωραία ο Φερναντέζ. Βγάζει και τη σέντρα. Θα περάσει και ταυτόχρονα υποδεικνύει ο κύριος Βαλεντάι νέο φάουλ που έκανε ο Ουράλτε, ο οποίος διαμαρτύρεται, ενώ ο Βαλεντάιν δεν δέχεται κουβέντα. Και να τονίσουμε για ακόμα μια φορά και να ευχηθούμε να συνεχιστεί έτσι η πολύ καλή διαιτησία και η πολύ καλή ατμόσφαιρα η οποία επικρατεί στο γήπεδο. Δεν υπάρχουν υβριστικά συνθήματα ούτε πράξεις βίας, απλώς μόνο ζωγραφίες και τραγούδια για την ομάδα της ΑΕΚ. Σαλίνας ανοίγει για τον Λάκαμπεχ. Αυτός παλιά πίσω στον αρχηγό του, τον Αντρίνουα. Προσπαθεί ο Κόνσκι, θα βγει ο Αντρίνουα, θα κόψει. Πέρασε η παλιά του στην άλλη πλευρά. Σαλίνας. Αλκόρτα. Προσπάθεια των Ισπανών με το Σαλίνα στο 1-2 δεν πιάνει, ελέγχει ο Κούτουλας, ο οποίος σήμερα επαναλαμβάνουμε αγωνίζεται στο κέντρο της άμυνας, δίπλα στον Μανολά. Ενώ η ΑΕΚ είχε και την απώλεια ότι χτύπησε πολύ γρήγορα στα αρχές του παιχνιδιού ο Χατζής και μπήκε Βασιλόπουλος. Αν μπορεί να θεωρηθεί απώλεια, καθώς και ο Βασιλόπουλος έχει πάει πάρα πολύ καλά. Ένα Βασιλόπουλο σε πρώτο πλάνο. Ο Κόνσκι θα κερδίσει το φάουλ. Διαμαρτύρεται ο Λάκαμπεχ. Μέτριο ξεκίνημα για το δεύτερο ημίχρονο. Ο Μύροσλαβ Κόνσκι εκτελεί με φάλτσο χαμηλά, άσχημα χτυπημένο το φάουλ. Ο Ουράλτ αυτή τη φορά θα πάρει το φάουλ από τον Βασιλόπουλο. Το
Το βολέ από τον Λάχαμπεχ. Πέρασε η παλιά, λανθασμένη απόκριση. Προσπαθεί να αποφεληθεί ο Ουράλτε, ο οποίος θα αφήσει όμως την μπάλα να βγει κόρνερ. Και προωθούνται όλοι οι Ισπανοί παίκτες στην περιοχή του Οικονομόπουλου. Έχει μείνει μόνο πίσω ο Φερέιρα και ο Λάχαμπεχ. Όλοι οι άλλοι παίκτες και οι παίκτες της ΑΕΚ είναι στην περιοχή του Οικονομόπουλου. Δύσκολη στιγμή. Εκτελεί το κόρνερ. Βγαίνει Οικονομόπουλος, δεν βρίσκει την μπάλα. Προσπαθεί ο Νίλσεν να κόψει. Στη φάση και ο Σαλίνας, τελικά την μπάλα στην αγκαλιά του Οικονομόπουλου. Ο Κόνσκι κάνει κακό κοντρόλ. Κόβουν οι Ισπανοί, αλλά επίσης λανθασμένα. Το πλάγιο είναι για την Ένωση. Πίτας, Βασιλόπουλος, λάθος μπαλιά. Τριγωνάκι από τους παίχτες της Ατλέτικο. Λίζαράντε πέρασε για τον Σαλίνας. Προσπαθεί να κάνει τον πάσιμο ο Γκαριτάνο. Κάνει πολύ ωραία μπαλιά τρύπα στην άλλη πλευρά για τον Αλκόρτα, ο οποίος θα σεντράρει, Μανολάς θα κόψει. Λίζαράντε. Λάκαμπεχ. Παίζεται Λεοπόπτης, καλύπτει ο Κόνσκι και γυρίζει πίσω στον Οικονομόπουλο. Το 1-0 οπωσδήποτε είναι πολύ επικίνδυνο για τη ρεβάνς και πρέπει να μην δυσαρεστεί ιδιαίτερα την ισπανική ομάδα. Αυτή η οποία πρέπει να έχει προβλήματα είναι σίγουρα η ΑΕΚ, η οποία εάν μείνει το 1-0 πηγαίνοντας έτσι στο Σαν Μαμές θα έχει πολύ δύσκολη αποστολή. Και φεύγει ο Ουράλτε, ο οποίος καταδιώκεται από τον Βασιλόπουλο. Ουράλτε ελευθερώνεται. Λάκαμπεχ, ο οποίος είναι μόνιμα προωθημένος στα τελευταία λεπτά. Θα βγάλει και τη σέντρα. Μανολάς αντιλαμβάνεται, καλύπτει. Πίτας κόβει με ανάποδο ψαλίδι, όμως επάνω στους παίκτες Ατλέτικο. Πάλι Λάκαμπεχ. Έχουμε μια πολιορκία το τελευταίο πεντάλεπτο από την ισπανική ομάδα. Μανολάς κόβει, αλλά ως πότε θα κόβει ο Μανολάς. Γκαριτάνο. Ωραία προσπάθεια από τον Γκαριτάνο. Κίνεται το φάουλ από τον Σαβίδη. Και ακόμα μια φορά πλασάρονται όλοι οι παίκτες της Μπιλμπάο στην περιοχή του Οικονομόπουλου. Αυτή τη φορά μένει μόνος τελευταίος πίσω ο Λίζαράντε. Υπάρχει μεγάλη εναλλαγή θέσεων στην ισπανική ομάδα. Πέρασε ανεκμετάλλευτη κεφαλιά στην άλλη πλευρά. Και πίσω στον Οικονομόπουλο. Οπωσδήποτε κακό ξεκίνημα για την ΑΕΚ. Οικονομόπουλος ένα βολέ. Κερδίζουν οι Ισπανοί για ακόμα μια φορά με τον Σαλίνας, ο οποίος ανοίγει πάλι στον Λάκαμπεχ. Το τρίγωνο Σαλίνας, Λάκαμπεχ και Λίζαράντε είναι αυτό το οποίο κάνει όλο το παιχνίδι για την ισπανική ομάδα. Πέρασε η παλιά του, θα μπορέσει ο Αρκότε, πάλι Σαλίνας, όλη η άκρη έχει γυρίσει πίσω. Παίζεται Λεοπόπτης, ο κύριος Φρέντης, διαμαρτύρονται φίλα της ΑΕΚ, μπαίνει ο Φερναντές, τρώνε την μπάλα πίσω, γίνεται η σέντρα, κεφαλιά δεν θα μπορέσει να πιάσει ο Ουράλτε, θα μπει και θα κερδίσει όμως ο Γκαριτάνο και αυτή τη φορά η μπάλα έχει χτυπήσει στο χέρι του. Το φάουλ είναι για την ΑΕΚ. Ενώ θα ξαναδούμε τη φάση. Εδώ δεν μπορούμε να έχουμε ολοκληρωμένη εικόνα για να δούμε αν κάποιος κάλυψε τον Φερναντές. Το γεγονός είναι ότι ο Φερναντές βγήκε, άστησε την μπάλα πίσω, έγινε η σέντρα. Δεν μπόρεσε να πιάσει τη κεφαλιά ο Ουράλτε. Και η φάση κάπου εκεί τελείωσε για την ισπανική ομάδα, έχοντας μάλιστα κερδίσει ένα φάουλ η ΑΕΚ. Και εδώ έχουμε ένα τραυματισμό, είναι ο Μαυροδήμος στο έδαφος. Το παιχνίδι ακόμα μία φορά διακόπτεται. Να κάνουμε ένα σχόλιο ακόμα για να σας κάνουμε ακόμα πιο γνωστή την ισπανική ομάδα. Αποτελείται, όπως είπαμε, κυρίως αποκλειστικά από Βάσκους ποδοσφαιριστές, τους οποίους τους τροφοδοτεί στην Ατλέτικο μια ομάδα β' εθνικής, η οποία λέγεται Bilbao Athletic και όχι Athletic Bilbao. Φυσικά είναι κάτι σαν θυγατρική, ας πούμε, της Bilbao. Μπαλιά δυνατή για τον Πατίκα, ο Κιρούν για ακόμα μια φορά θα μαζέψει. Τον βλέπουμε εδώ. Ένα πολύ δυνατό βολέ. Ουράλτε κερδίζει, αυτή φορά την κεφαλιά.
Κόβει Παπαϊάννου. Όμως επάνω στο Λιζαράντε θα περάσει παλιά, κόβει Μαυροδήμος. Σαλίνας κατεβάζει την μπάλα. Το 1-2 δεν πιάνει, Παπαϊάννου θα κόψει. Πατίκας με τον Φερέιρα. Πατίκας, κακό κοντρόλ. Να θυμίσουμε και τι παίχτες είναι στον πάγκο της ΑΕΚ. Είναι ο Μίνου, ο Πεπές, ο Χριστοδούλη και ο Βίντσικος. Πέρασε η παλιά, ενώ τα μεγάφωνα του γηπέδου μεταδίδουν συνθήματα για κόσμια συμπαράσταση στην ομάδα της ΑΕΚ, καθώς στις εξέδρες είναι ο αυστηρός Βαντεστοκ, παρατηρητής. Σαλίνας ανοίγει, αλλάζει παιχνίδι για τον Φερναντές, αυτός για τον Αντρίνουα ή αλλιώς Αντρινούα όπως είναι στην βασκική διάλεκτο. Αλκόρτα, αυτήν την μπάλα flag out. Φερέιρα, κάνει μια βαθιά παλιά χαμένη, ελέγχει εύκολα ο Κούτουλας. Ο Κόνσκι, θα πέσει κάτω ο Κόνσκι για το μαρκάρισμα του Φερέιρα. Καλεί και τον Φερέιρα ο κύριος Βαλεντάιν. Να δούμε αν θα είναι κάποιες παρατηρήσεις ή θα είναι κάποια κάρτα. Ο Βαλεντάιν με το παραδειγματικό τρόπο έδειξε ότι την επόμενη φορά θα χρειαστεί κάρτα ο Φερέιρα. Εδώ ξαναβλέπουμε τη φάση του τραυματισμού στον Οκόνσκι. Εδώ ο πάγκος της ΑΕΚ με τους παίκτες. Έγινε και αυτή η παλιά εντελώς χαμένη. Τελευταία φορά που η ΑΕΚ είχε βγει στην Ευρώπη ήταν την περίοδο του 1986 στο κύπελλο UEFA, όπου είχε αποκλειστεί από τον πρώτο γύρο από την Ίντερ με 0-2 και 0-1. Λάκαμπεχ. Κάνει την προσποίηση ο Λάκαμπεχ. Θέλει να κάνει και τον πάσιμο, πολύ έξυπνη παλιά στην άλλη πλευρά για τον Φερναντέζ, ο οποίος εντράρει χαμηλά, γλιστράει ο Μανολάς, αλλά με δεύτερη προσπάθεια κόβει. Νίλσον και ο Ματρέα επάνω στον Αντρίνουα. Αντρίνουα, παλιά που κόβεται όπως από τον Σαββίδη. Σαλίνας, πάλι Σαββίδης, προσπαθεί ο Πατίκας. Τυφλές παλιές. Μανολάς, Σαλίνας. Λάκαμπεχ. Βγάζει μια σκαφή παλιά. Λιζαράντε θέλει να γυρίσει, δεν μπορεί. Διώχνει ο πιστοχωρημένος Σαββίδης, αλλά επάνω στον Αντρίνουα. Στο μισό γήπεδο παίζεται το παιχνίδι, καθώς η Μπιλμπάο έχει κλείσει την ΑΕΚ. Εδώ βλέπουμε όρθιο τον Κένταλ και τον πάγκο της ομάδας του. Προσπαθεί ο Ουράλντε, χάνει την κεφαλιά. Λιζαράντε άφησε για τον Σαλίνας, ο οποίος για ακόμα μια φορά αλλάζει παιχνίδι στην άλλη πλευρά για τον Αλκόρτα. Γκαριτάνο, Σαλίνας. Μόνο έχουν αρχίσει και ακούγονται κάποιες αποδοκιμασίες από τους φιλάθλους της ΑΕΚ. Πολύ ωραία το πάσμα από τον Γκαριτάνο και η σέντρα. Δεν θα μπορέσει ο Αλκόρτε, καθυστερεί. Έχει σφυρίξει ο κύριος Βαλεντάιν, έχει υποδείξει offside σύμφωνα με την υπόδειξη του δεύτερου επόδιου του κυρίου Πρέντης. Πλησιάζουμε στο 23ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Ένα ακόμα φάουλ θα κερδίσει ο Κόνσκι, ο οποίος δείχνει πολύ εκνευρισμένος και διαμαρτύρεται στον Σκοτσέζο διαιτητή. Ο Κόνσκι, ο οποίος έχει βρεθεί πάρα πολλές φορές στο έδαφος από τα μαρκαρίσματα των Ισπανών. Πέρασε παλιά στο Σαββίδη. Πίτας. Γίνεται μια κόντρα. Ο υπόπτης υποδεικνύει flag out για την ΑΕΚ.
Αφήνει ο Πίτας για τον Μαυροδήμο, ο οποίος φημίζεται για το δυνατό star-out το οποίο έχει. Μαυροδήμος ψάχνει να βρει το κεφάλι του Νίλσεν, αν επιτυχώς θα κόψουν οι Ισπανοί. Ουράλτε και Παπαϊάνου. Παπαϊάνου κόβει προς στιγμή, ρευμένη και Ουράλτε. Έγινε η κόντρα, θα είναι παρατελικά στον Μανολάκη από εκεί στον σκόρε τον Πίτα. Πίτας λάθος μπαλιά κόπηκε, έκοψε ο Φερέιρα από εκεί στον Λίζαράντε και αντεπίθεση για την Ισπανική ομάδα με τον πολύ γρήγορο τον μπακ τον Λάκαμπεχ, ο οποίος εντράρει. Στην άλλη πλευρά είναι offside όμως ο Ουράλτε. Παπαϊάνου, ψάχνει να βρει τον Οκόνση. Γίνεται φάουλ από τον Αντρίνου, απέζεται λέει ο κ. Βαλεντάιν. Νίλσεν. Νίλσεν ψάχνει για κάποιο στήριγμα, κάποιο συμπαίχτη, κάνει παλιά που δεν περνάει. Πίτας. Άνοιγμα σε ένα χώρο που κινείται ο Κόνσκι. Ο Κόνσκι πιέζεται από τον Αλκόρτα. Ο Κόνσκι ξεφεύγει προς τη στιγμή, βρίσκει το Σαβίδη. Σαβίδη θέλει να κάνει ένα μπάσιμο. Κλείνεται, αναγκάζεται να γυρίσει πίσω για τον Μαυροδήμο, ο οποίος άνοιγμα πολύ ωραίο στην άλλη πλευρά για τον Βασιλόπουλο. Βασιλόπουλος προλαβαίνει, δεν θα προλάβει. Είναι out η μπάλα, δεν προλάβει ο Βασιλόπουλος. Τον βλέπουμε εδώ. Ενώ με χειροκροτήματα γίνεται δεκτό το αποτέλεσμα του πρώτου μηχρόνου του ΠΑΟΚ 0-0 στην Άβολη. Και ενώ η ποιότητα του παιχνιδιού έχει πέσει κατά πολύ, η ΑΕΚ δεν μπορεί να απειλήσει την αιστεία του Γκιουρούν. Η Ατλέτικο ψάχνει για την ισοφάριση, αλλά αρκείται και στο 1-0. Το πριν νίκης για την ΑΕΚ, όπως ανακοινώθηκε, είναι 200.000 δραχμές, ενώ το πριν πρόκρισης είναι 500.000, μισό εκατομμύριο. Κόβει ο Φερέιρα. Ουράλτε. Προσπάθεια για το 1-2 δεν έπιασε, θα κόψει ο Σαβίδης, θα βρει τον Οκόνσκι. Ο Κόνσκι, ωραία μπαλιά πάλι για τον Σαβίδη, ο οποίος πιέζεται από τον Φερέιρα. Φερέιρα και Αλκόρτε κλείνουν το Σαβίδη, ο οποίος εντράρει και θα κόψει ο Αντρίνουα σε κόρνερ. Στο 8 λεπτό, να εκτελείται χαμηλά το κόρνερ και αυτή τη φορά κόβεται άνετα. Πίτας προσπαθεί να κάνει ένα από τα γνωστά σουτ, δεν μπορεί, θα μπει ο Παπαϊάνου, θα κάνει το φάουλ όπως δείχνει χαρακτηριστικά ο κύριος Βαλεντάιν. Θα κάνει επικίνδυνη προβολή ο Παύλος Παπαϊάνου. Λάκαμπεχ ψάχνει να βρει τον Ουράλτε, ο οποίος δεν έχει κάνει απολύτως τίποτα. Πατίκας. Ανάμεσα από δύο παίκτες ο Πατίκας θέλει να μπει, θα να κερδίσει κάποιο φάουλ ή κάποιο πέναλι, τελικά δεν μπόρεσε, έκοψε ο Λάκαμπεχ. Κάνει και φάουλ ο Πατίκας. Η ισπανική ομάδα, η οποία είναι μια νεανική ομάδα και θα μπορούσαμε να τη χαρακτηρίσουμε κοντή ομάδα σε ύψος, καθώς ο ψηλότερος είναι ο αρχηγός ο Αντρίνου 1,82. Από εκεί πέρα όλοι οι άλλοι παίκτες είναι γύρω στο 1,75-1,77. Ουράλτε δεν μπόρεσε, Παπαϊάνου ελέγχει. Νέα βαθιά παλιά για τον Νίλσεν, ο οποίος παίρνει κεφαλιά, παίζεται, λέει ο κ. Βαλεντάιν, ο Κόνσκι έχει τρεις παίκτες, τρώνει πολύ ωραία για τον Νίλσεν, ο οποίος κάνει τον πάσιμο, το πλασέ και αποτυχάνει να πλασάρει τον Γκιουρούν. Φοβερή ευκαιρία για την ΑΕΚ να κάνει το 2-0. Ο Γκιουρούν με ψυχραιμία με το αριστερό πόδι πέταξε την μπάλα κόρνερ, ξαναβλέπουμε τη φάση. Εδώ ο Κόνσκι πολύ ωραία προσποίηση, άδειασε τρεις παίκτες. Έστρωσε πολύ ψύχρεμα και ωραία στον Νίλσεν, ο οποίος μπήκε, έκανε σωστά το πλασέ, αλλά ψύχρεμα ο έμπειρος Γκιουρούν πέταξε την μπάλα κόρνερ.
Εδώ ο Νίλσεν. Πολύ μεγάλη ευκαιρία, το 1-0 παραμένει, εκτελείται το κόρνερ με φάλσο, δεν βγαίνει ο Μπιουρούν, κεφαλιά από το Μανολά είναι out. Μανολάς που είχε προωθηθεί, το βλέπουμε εδώ. Και κάποια συμμαχία, Μανολά και Φερέιρα. Και εδώ ο Μπιουρούν, ο οποίος έσωσε την ομάδα του. Κάνει κακή βαλιά, δεν μπόρεσε ο Πατίκας να υποφεληθεί. Κούτουλας βγαίνει γρήγορα και κόβει. Κερδίζουν οι Ισπανοί με τον Σαλίνας. Ενώ οι φίλαθλοι προσπαθούν να εμψυχώσουν την ομάδα της ΑΕΚ, κερδίζει ο Πίτας. Μπαλιά τρύπα για τον Πατίκα. Φερέιρα κόβει λάθος όμως, Πατίκας ψάχνει για κάποιο συμπαίκτη ελεύθερο. Κάνει μπαλιά στον Νίλσεν. Νίλσεν κλείστηκε, κρατάει την μπάλα και έφυγε φυσικά το φάουλ που έγινε από τον Λάκαμπεχ, που διαμαρτύρεται. Εδώ ο Πίτας, κάτω από τις επιθυμίες των οπαδών της ομάδας του, βλέπετε τις εξέδρες, αφήνει τελικά στον Οκόνσκι. Ο Μπιουρούν διαμαρτύρεται για το τείχος των παιχτών του. Απευθείας πολύ ωραία και δυνατά εκτελεί ο Κόνσκι με το αριστερό. Καλό το χτύπημα, αλλά η μπάλα πέρασε out. Να εδώ ο Κόνσκι. Ξαναβλέπουμε τη φάση, είχε δύο παίκτες στο τείχος ο Κόνσκι. Πέρασε την μπάλα πολύ ωραία, αλλά έφυγε πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Το ελεύθερο χτύπημα από τον Μπιουρούν, πέρασε η παλιά, έγινε ένα κέμισμα από τον Μαυροδήμο, θα κόψει ο Αντρίδου αψύχρεμα. Σαβίδης για την ΑΕΚ. Σαβίδης κάνει την τρίπλα. Προσπαθεί ο Μαυροδήμος, τελικά ευνοείται από την κόντρα, βρίσκει τον Παπαϊάννου. Παπαϊάννου σεντράρει, κόβει ο Φερέιρα. Γκαριτάνο, ο οποίος είναι ο νεότερος παίκτης για την Ατλέτικο, είναι μόλις 19 χρονών. Έφτασε μπάλα στην άλλη πλευρά στον Βασιλόπουλο, ο οποίος γυρίζει πίσω στον Οικονομόπουλο. Πίτας, πολύ ωραία μπαλιά. Προσπαθεί ο Κόνσκι να προλάβει την μπάλα, κοντά του είναι ο Αλκόρτα, το προσωπικό σπουδός του ο Κόνσκι. Προσποιήσεις, πολύ ωραία μπαλιά. Στην άλλη πλευρά. Λάκαμπε, αλλάζει παιχνίδι. Παπαϊάννου, ο οποίος είναι πολύ σταθερός σήμερα, θα κόψει. Ελέγχει ο Αλκόρτα. Και πίσω στον Κούτουλα. Όπως βλέπετε, το ημίωρο πέρασε για το δεύτερο ημίχρονο, 31ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου, το 26ο λεπτό δηλαδή. Παπαϊάννου, προσπαθεί να φύγει ο Πατίκας. Μπιουρούν για ακόμα μια φορά, θα μαζέψει, ψάχνουν να βρουν το λάθος οι παίκτες ΣΑΕΚ, το λάθος των αμυντικών της ισπανικής ομάδας, αλλά μέχρι στιγμής και ο Αντρίνα και ο Φερέιρα με τη βοήθεια του Μπιουρούν δεν έχουν κάνει κάτι ώστε να μπορέσει να υποφεληθεί ο Πατίκας ή ο Νίλσεν. Φερνάντες πέρασε στον Λάκαμπεχ. Αυτός θα βρει τον Σαλίνας. Λιζαράντε για τον Γκαριτάνο. Πέρασε παλιά στην άλλη πλευρά. Σαλίνας. Πάλι Σαλίνας. Προσπαθούν να ανοίξουν την άμυνα της ΑΕΚ οι
παίχτες της Ατλέτικο, έγινε η παλιά, κόπηκε από το Μαυροδήμο. Νίλσεν που έχει γυρίσει στην περιοχή του. Προσπαθεί ο Πατίκας. Βρίσκει τον Πίτα. Πίτας κάνει μια σκαφτή παλιά. Νίλσεν είναι όμως πιο κοντά στην μπάλα εκεί ο Αλκόρτα. Νίλσεν θα κοντράρει. Ωραία προσπάθεια του Νίλσεν, χειροδοτείται. Η ΑΕΚ, η οποία οπωσδήποτε χρειάζεται ακόμα ένα γκολ για να αισθανθεί κάποια σχετική ασφάλεια. Ενώ έχουμε μια αλλαγή για την ισπανική ομάδα. Θα μπει με το νούμερο 16 ο Μέντι Γκουρέν. Να δούμε τελικά ποιος θα είναι ο παίκτης ο οποίος θα αντικαταστήσει. Βλέπουμε εδώ τον Μέντι Γκουρέν και τη χαρακτηριστική χειρονομία του Βαλεντάιν, ο οποίος υποδεικνύει ότι θα κρατήσει καθυστέρηση. Εδώ βλέπουμε τον Αργότε, ο οποίος ήταν η πρώτη αλλαγή στο πρώτο ημίχρονο για την Ατλέτικο. Σαβίδης. Σαβίδης κοντράρεται, κρατάει την μπάλα, ελευθερώνει το Σαβίδης, κάνει και ένα σουτ. Έχει κοντράρει η μπάλα σε κάποιο πόδι Ισπανών και έχουμε το κόρνερ. Εδώ ο αρχηγός της ΑΕΚ, ο Σαβίδης. Ξαναβλέπουμε τη φάση, ενώ ο Κόνσκι ετοιμάζεται να εκτελέσει το κόρνερ. Εκτελεί ο Κόνσκι, δυνατό, στην άλλη πλευρά, πέρασε ανεκμετάλλευτο. Η ΑΕΚ, η οποία έχει στηριχθεί σε κάποιες εξάρσεις του Πίτα, του Πατίκα και του Οκόνσκι. Και φυσικά στην πολλή δουλειά που έχει κάνει ο Μανολάς και ο Κούτουλας στην άμυνα και στο αφέρβο παιχνίδι του Μαυροδήμου. Όσο αυτό να σημαίνει φυσικά ότι έχει στερήσει κάποιος παίκτης από την ΑΕΚ. Το βολέ από τον Μπιουρούν φέρνει την μπάλα στην άλλη περιοχή. Μανολάς, ακόμα μία κεφαλιά. Λάκαμπεχ, πάλι Μανολάς. Νίλσεν. Προσπαθεί ο Νίλσεν, ο κ. Βαλεντάιν δείχνει τίποτα, παίζεται. Μανολάς βρίσκει τον Βασιλόπουλο. Αυτός ακόμα πιο πίσω για τον Κούτιλα, ο οποίος ελευθερώνει με μια βαθιά παλιά. Ενώ ο Νίλσεν είναι στο έδαφος, πιάνει το πρόσωπό του. Τον βλέπουμε εδώ σε πρώτο πλάνο. Λάκαμπεχ. Πέρασε η παλιά του, αλλά ελέγχει και κόβει ο Μανολάς. Άτσαλα κάπως. Γκαριτάνο, ο πιο μικρός παίκτης της Ατλέτικο, 19 μόλις χρονών, θα κοπεί. Εδώ βλέπουμε τον Νίλσεν, ο οποίος σηκώθηκε. Και νέα προσπάθεια για επίθεση. Προσπαθεί να κάνει τον πάσιμο ο Σαβίδης, δεν μπόρεσε. Είναι γνωστοί άλλωστε οι Ισπανοί για το αμυντικό και το σκληρό παιχνίδι τους. Φερέιρα. Λάκαμπε. Φερναντές πάλι για τον Λάκαμπε. Ουράλτε. Βρίσκει τον Φερναντές. Σαλίνας. Βγαίνει να κλείσει ο Μανολάς. Πάλι Λάκαμπεχ. Θα βγάλει αυτή τη φορά τη σέντρα. Θα γίνει το σουτ. Γλίστρισε εκεί ο Σαβίδης. Έγινε το σουτ. Δεν έπιασε από τον Μέντι Γκουρέν, ο οποίος έχει μπει σαν αλλαγή. Ξαναβλέπουμε τη φάση. Γλίστρισε, όπως βλέπετε, ο Σαβίδης. Το σουτ το οποίο έγινε. Έστειλε την μπάλα ψηλά out. Μαυροδήμος. Κερδίζει την κόντρα. Κάνει και παλιά. Επέκταση της ΑΕΚ.
φαίνεται να έχουν κουραστεί, να μην έχουν τις απαιτούμενες δυνάμεις. Καθώς τα λεπτά κυλούν. Θέλουμε ακόμα περίπου 7 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι. Λάκαμπεχ, ένα νέο γέμισμα, σηκώνει τη σημαία του ο επόπτης, υποδεικνύει offside. Το βλέπουμε εδώ, τον κύριο Πρέντης. Μια πολύ σωστή διαιτησία. Πίτας, Πατίκας για τον αρχηγό του, τον Σαβίδη. Σαβίδης κερδίζει την κόντρα. Πολύ ωραία προσποίηση από τον Σαβίδη. Κάνει κατά μέτωπο την επίθεση, παίρνει και αυτή την κόντρα, πέφτει κάτω. Παίζει λέει ο κύριος Βαλεντάιν, Σαλίνας ελέγχει. Αλλάζει παιχνίδι για τον Λίζαράντε, πάλι Σαλίνας. Άνοιγμα στην άλλη πλευρά, παίζεται λέει ο επόπτης. Πρέπει να καλύψει ο Μαυροδήμος. Σαλίνας έχει και ένα χώρο μπροστά του, κάνει ένα σούτ με τα αριστερό στην αγκαλιά του Οικονομόπουλου. Πολύ επικίνδυνη φάση. Μπλόκαρε τελικά ο Οικονομόπουλος. Ξαναβλέπουμε τη φάση, όπως μας την δίνει ο συνεθέτης μας ο Αχιλλέας ο Βογιατζής. Εκτελείται το σούτ στην αγκαλιά του Οικονομόπουλου. Μεντιγκουρέν αλλάζει για τον Φερναντέζ. Φερναντέζ στρώνει πάλι στον Σαλίνας, το οποίο η μορφή δεσπόζει και από τις δύο ομάδες. Λάκαμπεχ και δύο παίκτες της ΣΑΕΚ, κάνει την προσποίηση, βγάζει και τη σέντρα. Σαβίδης όπως, ο Κόνσκι που έχει γυρίσει πολύ πίσω, Παπαϊάνου. Πάλι στον Οκόνσκι. Ο Κόνσκι θέλει να ελευθερωθεί. Θα χάσει την μπάλα, ανάμεσα από δύο παίκτες, δεν μπόρεσε να περάσει. Πάλι Σαλίνας. Αλλάζει παιχνίδι στον Φερναντέζ. Φερναντέζ καλύπτει ο Πίτας, καλύπτει ο Μαυροδήμος. Μεντιγκουρέν αλλάζει παιχνίδι για τον Λάκαμπεχ. Την παλιά πέρασε από όλη στο σαθείο Μεντιγκουρέν να σουτάρει. Και ευτυχώς για την ΑΕΚ άστοχη. Είναι out. Γλίστησε και Μεντιγκουρέν, έπιασε τελικά το σουτ. Αλλά αστόχησε. Παραμένει το 1-0 για την ΑΕΚ. Βλέπουμε εδώ τι έγινε η κόντρα, πώς στρώθηκε η μπάλα. Αλλά αυτός σημάδεσε τα Νίλσεν με το νούμερο 9, ο οποίος φαίνεται να έχει κάποιο πρόβλημα τραυματισμού. Και ακροτείται η αλλαγή του Νίλσεν και η είσοδος του Χριστοδήλου. Και τα λεπτά κυλούν. Με την ΑΕΚ να προηγείται 1-0. Με το πολύ όμορφο γκολ του Δημήτρη Πίτα. Η ΑΕΚ θα χρειαστεί ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι στο Σαν Μαμές μπροστά σε 60.000 φιλάθλους για να αντέξει στην πίεση που θα ασκήσουν οι Βάσκοι. Αντρίνουα, Βασιλόπουλος, Λάκαμπεχ. Πάλι Λάκαμπεχ. Αλλάζει παιχνίδι στην άλλη πλευρά για τον Αλκόρτα. Μπαλιά για τον Μεντιγκουρέν, ο οποίος κέρδισε την κεφαλιά, αλλά ο Μανολάς ελέγχει ψύχρεμα και αφήνει πίσω. Εδώ ο Χάουαρντ Κένταλ, 2 χρόνια στο τιμόνι της Μπιλμπάο. Σαλίνας αφήνει για τον Λίζαράντε. Αυτός αλλάζει παιχνίδι πάλι για τον Λάκαμπεχ, ο οποίος δεν πρόλαβε να γυρίσει, να μάζεψει την παλιά. Πίτας, θα κόψει ο Λάκαμπεχ, πάλι ο Πίτας επεμβαίνει. Πάλι Λάκαμπεχ, αλλά αυτή τη φορά έχουμε φάουλ του Φερναντέζ επάνω στον Πίτα. Εδώ ο Πίτας. Και ο πάγκος της ΑΕΚ με τον Πέτρο Τωραβούση και τον Ντούσαν Μπάγεβιτς. Το like τον Νικολάου και τους αναπληρωματικούς. Έχουμε κάποια καθυστέρηση για τον δραματισμό του Δημήτρη Βουπίτα. Τα λεπτά κυλούν
και οπωσδήποτε κυλούν υπέρ της ισπανικής ομάδας. Μια άποψη από το χώρο των επισήμων του σταδίου της Νέας Φιλαδελφίας. Το παιχνίδι ξαναρχίζει με τον Μύροσλαβ Οκόνσκι. Νέα σέντρα του Οκόνσκι, εύκολη δουλειά για τον Μπιουρούν. Πλησιάσουμε στο 90 λεπτό, οπωσδήποτε υπάρχουν και καθυστερήσεις που έχει δείξει ότι θα κρατήσει ο κύριος Βαλεντάιν. Ουράλτε. Αφήνει ο Ουράλτε και το πλάγιο είναι για την ΑΕΚ, όπως δείχνει ο επόπτης. Ο Ουράλτε νόμισε φυσικά ήταν για την δικιά του ομάδα και άφησε την μπάλα να βγει. Βασιλόπουλος. Εδώ ο Χριστοδούλου μπήκε σαν αλλαγή στη θέση του Νίλσεν, έγινε η παλιά, προσπάθησε ο Μεντιγκουρέν, κατέβασε την μπάλα, έκοψε ο Μανολάς. Προσπαθεί να φύγει γρήγορα ο Πατίκας, ξεφεύγει ο Πατίκας, να ευκαιρία για την ΑΕΚ. Πατίκας θα κάνει το σούτ πάνω στα πόδια του Μπιουρούν. Ακόμα μία φορά ο Μπιουρούν νίκησε τους επιθετικούς της ΑΕΚ, καθώς ο Πατίκας σε πολύ πλάγια έκανε ένα ωραίο σούτ πράγματι, αλλά κόπηκε σε κόρνερ. Ξαναβλέπουμε τη φάση. Ωραία ο Πατίκας, πολύ ωραία ξεφύγει. Κάνει και το σούτ χαμηλά, αλλά ο Μπιουρούν έκοψε σε κόρνερ, ενώ το παιχνίδι έχει πάλι διακοπή, καθώς στο χώρο του κέντρου βρίσκεται ένας παίκτης της Ατλέτικο κάτω. Ο κ. Βαλεντάιν είναι πάνω από τον παίκτη, το βλέπουμε εδώ. Πρέπει να έχουμε νέες καθυστερήσεις. Η Ατλέτικο, η οποία έρχεται στην Ελλάδα, φυσικά με την ιστορία της, 8 πρωταθλήματα Ισπανίας, 23 κύπελα και μια φορά στο τελικό του κυπέλλου UEFA. Οπωσδήποτε δεν έπεισε και δεν ικανοποίησε την εμφάνισή της, αλλά μέχρι στιγμής τουλάχιστον έχει πάρει ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν θεωρείται κακό για την ισπανική ομάδα. Σηκώθηκε τελικά ο Λιζαράντε και το παιχνίδι ξαναρχίζει με νέα καθυστέρηση, όπως είναι ο κύριος Βαλεντάιν. 11ο κόρνερ για την ΑΕΚ. 21ο λεπτό. Με πολύ φάλτσο από τον Οκόνσκι. Κόπηκε η παλιά από τον Σαλίνας. Πιο μακριά από τον Μεντιγκουρέν. Παπαγιάννου ελέγχει και αφήνει να βγει πλάγιο out. Εκτελεί γρήγορα το πλάγιο out για τον Χριστοδούλου. Χριστοδούλου θέλει να βγάλει μια σέντρα, κλείνεται από δύο παίκτες, γυρίζει. Κερδίζει ο Σαλίνας και αφήνει πίσω στο τερματοφύλακα του. Και το ρολόι του σταδίου έχει συμπληρωθεί και το 90 λεπτό του παιχνιδιού, αλλά οπωσδήποτε πρέπει να έχουμε σίγουρα 2 λεπτά καθυστερήσεις. Έτσι τουλάχιστον έχει δείξει ο Σκοτσέος διαιτητής και ο Βαλεντάιν. Ουράλτε. Ανάμεσα από 3 παίκτες ξεφεύγει ο Ουράλτε και έχουμε το φάουλ που γίνεται από τον Μαύρο Δήμο. Με πολύ ψυχραιμία και άνεση ο Βαλεντάιν διευθύνει το παιχνίδι. Οπωσδήποτε ένα παράδειγμα διαιτησίας. Σαλίνας. Κάνει και την απαιτούμενη καθυστέρηση ο Σαλίνας. Εκτελεί σκαφτά. Κόβει την παλιά του. Πίτας θέλει να συνδυαστεί και βρίσκει τελικά τον Μανολά. Δεν θα μπορέσει να φύγει ο Χριστοδούλου. Θα κόψει ο Αλκόρτε. Και κάνει βαθιά μπαλιά, φεύγουν 2 Ισπανοί, βγαίνει και ο Οικονομόπουλος, έγκαιρα μαζεύει την μπάλα. Πίτας βαθιά μπαλιά. Αλκόρτε κόβει. Ο Κόνσκι. Ο Κόνσκι κάνει προσποιήσεις, ψάχνει για κάποιο στήριγμα, κάποιο συμπαίκτη ελεύθερο, γυρίζει πίσω για τον Μαυροδήμο, αυτός τον Μανολά. Μανολάς θέλει να αλλάξει παιχνίδι, Βασιλόπουλος κρατάει την μπάλα, κάνει και ένα γέμισμα. Το σουτ πολύ ωραία απευθείας, χτυπάει η μπάλα κάτω, θα μπλοκάρει όμως ο Μπιουρούν, το σουτ που έγινε από τον Οκόνσκι, έξυπνη ενέργεια του Οκόνσκι, αλλά για ακόμα μια φορά ο Μπιουρούν μπλόκαρε την μπάλα, βλέπουμε εδώ εντυπωσιακά κατεβάζει την μπάλα και πριν αυτή να πέσει στο έδαφος, σουτάρει και εδώ ο Βαλεντάιν δέχεται τα συγχαρητήρια του Σαλίνας, το τέλος του παιχνιδιού. Βρίσκει την ΑΕΚ νικήτρια με 1-0 από τον γκολ στο 23ο λεπτό του Δημήτρη Πίτα. Ένα γκολ που οπωσδήποτε δεν εξασφαλίζει την ομάδα της Ένωσης.
που θα αγωνιστεί στο Σαν Μαμές απέναντι στην Ατλέτικο. ΑΕΚ Ατλέτικο 1-0. Ενώ οι παίκτες αποχωρούν κάτω από τις επιθυμίες των φιλάθλων. Θα συνηθούμε καλή επιτυχία στην ΑΕΚ.